Εδώ είμαστε πάλι λοιπόν και συνεχίζουμε. Εάν είστε εργοδότης και αναζητάτε υπαλλήλους για να στελεχώσετε την επιχείρησή σας, εάν βρίσκεστε σε αναζήτηση οποιασδήποτε εργασίας ή είστε επαγγελματίας καριέρας και θέλετε να εξελίξετε το επάγγελμά σας στον κλάδο που σας ενδιαφέρει, το G-Jobs είναι ένα από τα μεγαλύτερα γραφεία ευρέσεως εργασίας. Βρίσκεται στον Πειραιά και έχει μια δυναμική πορεία στο χώρο της απασχόλησης με εμπειρία, αξιοπιστία, σεβασμό, εχεμήθεια και ένα εξειδικευμένο σε θέματα εργασίας προσωπικό. Να καλωσορίσουμε λοιπόν τώρα την υπεύθυνη του γραφείου εργασίας G-Jobs, την κυρία Μαρία Φινίτση. Πώς είστε, κυρία Φινίτση? Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ κοντά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρομοίως, η χαρά μου είναι μεγάλη. Μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσουμε, να πούμε τα του γραφείου μας, να ενημερώσουμε τον κόσμο μας και εργοδότες και εργαζόμενους. Πολύ ωραία. Πριν προχωρήσουμε σε περιπτώσεις τέτοιες, θα ήθελα να μας πείτε πώς λειτουργεί το γραφείο όσον αφορά τους εργοδότες. Δηλαδή, όταν κάποιος εργοδότης αποφασίσει μέσω του γραφείου σας να αναζητήσει υπαλλήλους για την επιχείρησή του. Στοχευμένη ερώτηση, γιατί πραγματικά έχουμε δεχτεί τηλεφωνήματα άπειρα, γιατί ο κόσμος ενδιαφέρεται για το πώς λειτουργούν τα γραφεία εργασίας, επειδή, όπως έχω πει και σε προηγούμενες εκπομπές μας, το να απασχολήσουμε ένα άτομο στο σπίτι μας πλέον δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Τη στιγμή λοιπόν που κάποιος εργοδότης έχει ανάγκη τις υπηρεσίες του γραφείου, απλά παίρνει το τηλέφωνο, καλεί στο 210 41 34 090. Εμείς είμαστε εκεί με πολύ πολύ μεγάλη προσοχή, αφού γραζόμαστε τις ανάγκες του. Δηλαδή, ζητάμε πλήρεις λεπτομέρειες για το τι περιστατικό ακριβώς έχουμε. Δεν το κάνουμε από περιέργεια, το κάνουμε απλά, γιατί πρέπει να γίνει μια σωστή επιλογή. Αν δεν έχετε εσείς την ενημέρωση, ποιος τότε? Ναι, ακριβώς. Ναι, έτσι να ξέρετε τι είναι τι επιχείρηση είναι. Το αντικείμενο της δουλειάς. Τώρα μιλάω. Απασχολεί, όλα αυτά. Ακριβώς. Ναι. Εγώ τώρα εστιάζω περισσότερο στο κομμάτι των γυροκόμων, γιατί είναι το ευαίσθητο κομμάτι το οποίο αυτό δίνουμε βάση και δίνουμε προτεραιότητα. Ναι. Παίρνουμε λοιπόν ακριβείς λεπτομέρειες για το τι περιστατικό έχουμε, για να γίνει μια σωστή επιλογή εξ αρχής. Μας ενδιαφέρει να γίνει σωστή επιλογή, με την έννοια ότι δεν θέλουμε να αλλάζουμε προσωπικό στους ηλικιωμένους. Θέλουμε αυτός που θα πάει, αυτός να μείνει. Γιατί ξέρετε, υπάρχουν διάφορα περιστατικά που αλλάζοντας τον κόσμο, αλλάζοντας τους φροντιστές, δημιουργούμε προβλήματα αντί να λύνουμε. Τη στιγμή λοιπόν που θα έχω εγώ τα πλήρη στοιχεία. Να γνωρίζετε σε τι σπίτι θα μπει, ακριβώς, και ο ενδιαφερόμενος. Το περιστατικό. Από τη στιγμή λοιπόν που εγώ θα γνωρίζω, αρχίζει η διαδικασία της αξιολόγησης και της έρευνας παράλληλα. Έχω πει ότι είμαι πολύ πολύ αυστηρή στα κριτήρια επιλογής, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να στείλω κάποια κοπέλα, κάποιο φροντιστή ή φροντίστρια σε ένα σπίτι, εάν δεν είμαι απολύτως σίγουρη για το γίγνεσθε της κοπέλας αυτής. Ναι. Δηλαδή, θα έχει ήθος, θα είναι εργατική, θα είναι έντιμη και, όπως λέω πάντα, θα είναι μια κυρία που θα έστελνα και εγώ στη δικιά μου τη μητέρα. Ναι, ακριβώς, και επειδή οι περιπτώσεις ειδικά των ηλικιωμένων ατόμων διαφέρουν, είναι τέλος, δεν είναι απλά, ξέρεις, είναι ένα ηλικιωμένο άτομο, χρειάζεται μια φροντίδα, χρειάζεται να το απασχολεί, να απασχολείται κάποιος μαζί του, ας πούμε, όλη μέρα. Είναι και σε τι κατάσταση βρίσκεται το κάθε άτομο. Περιστατικό. Γι' αυτό και πρέπει να έχετε αναλυτικά τι σημαίνει. Γιατί και κάθε ενδιαφερόμενος που θέλει να βρεθεί δίπλα σε ένα τέτοιο άτομο, αν μη τι άλλο, μήπως πρέπει να έχει και παραπάνω γνώσεις. Πρέπει να υπάρχει εμπειρία για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το περιστατικό. Δεν είναι όλοι οι εργαζόμενοι για όλες τις δουλειές. Η κάθε δουλειά είναι μοναδική, το κάθε περιστατικό έχει τις ιδιαιτερότητές του και τις ανάγκες τους. Εκεί εστιάζουμε λοιπόν εμείς τις ανάγκες του κάθε περιστατικού για να έχουμε τη σωστή επιλογή. Τη στιγμή λοιπόν που θα έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία, κάνουμε την έρευνά μας και όταν θα βρούμε το κατάλληλο άτομο το ενημερώνουμε και αυτό με ακρίβεια για το περιστατικό, και τη στιγμή που θα είναι ok παίρνουμε τον εργοδότη, ανταλλάσσουμε τηλέφωνα και εμείς ή η μόνη της η κοπέλα ή ο φροντιστής, τέλος πάντων η φροντίστρια, πηγαίνει και βλέπει και από κοντά το περιστατικό για να έχει μια ιδέα ανάποψη. Μάλιστα. Σίγουρα κοιτάμε να έχει επιλογές ο εργοδότης.
Δηλαδή δεν θέλουμε με την πρώτη κοπέλα να πάρει και την απόφαση, γιατί θέλουμε να είναι και εκείνος σίγουρος για το ποια κοπέλα. Και βασικά τώρα στην πρώτη συνάντηση μία εμφάνιση θα δει, τίποτα παραπάνω, αλλά ξέρετε και η εμφάνιση κάποιες φορές μετράει. Ναι. Τα υπόλοιπα φαίνονται στην πορεία. Εάν τώρα κάτι προκύψει στην πορεία, κάτι δεν πάει καλά, γι' αυτό το οποίο εμείς εγγυόμεθα και είναι πρωτόκολλο για το γραφείο, είναι το ήθος, η εντιμότητα και η εργατικότητα. Είναι πακέτα τα οποία από πλευράς μας δεν υπάρχει καμία. Ακριβώς. Τώρα, το μόνο που δεν μπορούμε κάποια στιγμή να εγγυηθούμε είναι το ότι η χημεία θα υπάρχει μεταξύ του ασθενούς, να το πούμε έτσι, και του φροντιστή. Εάν λοιπόν κάτι δεν πάει εκεί καλά, σε αυτή την περίπτωση γίνεται άμεση αντικατάσταση. Δηλαδή δεν φεύγει ο προηγούμενος φροντιστής εάν δεν πάει ο επόμενος. Και αυτό για μας είναι πρωτόκολλο. Δεν μένει ποτέ μα ποτέ αβοήθητος ο ασθενής. Ναι, πραγματικά τα έχετε λάβει υπόψη όλα. Προσπαθούμε. Λοιπόν, εγώ θέλω τώρα ενδεικτικά, γιατί σίγουρα δεν είναι μόνο το κομμάτι του οικιακού προσωπικού και των γυροκόμων, θέλω να διαβάσουμε κάποιες αγγελίες και σε άλλα αντικείμενα. Ενδεικτικά πάντα μιλάω, γιατί υπάρχουν αρκετές δουλειές στο γραφείο. Και από εκεί και μετά περιμένουμε τους ενδιαφερόμενους να επικοινωνήσουν μαζί μας στο 210 41 34 090. Θέλουμε να στείλουν τα βιογραφικά τους στο mail μας, επισυνάπτοντας και μία φωτογραφία στο info@gpavlajob.gr, και φυσικά είναι το www.gpavlajob.gr, η ιστοσελίδα μας, που μπορούν να ενημερώνονται συνεχώς για τα νέα του γραφείου, για τα του γραφείου εκτενόμενα. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε. Βεβαίως. Πλησίον λοιπόν του ηλεκτρικού σταθμού στον Πειραιά, από αρτοζαχαροπλαστείο, ζητείτε καθαρίστρια και λατζιέρα, πρωινό ωράριο, 8ωρη καθημερινή απασχόληση, και το λέω καθημερινή εννοώ μέχρι Σάββατο. Ο μισθός είναι 850 ευρώ συν ασφάλιση. Δεχόμαστε και ανειδίκευτους ανθρώπους, δηλαδή και ανειδίκευτους εργάτες. Εάν κάποια κοπέλα υπάρχει η θέληση, καλή θέληση από τον εργοδότη να τους μάθει τα πάντα. Πολύ ωραία. Ζητάμε οδηγό ψυγείου σειρώμενο που θα εκτελεί δρομολόγια Αθήνα Πύργου, σίγουρα να υπάρχει επαγγελματικό δίπλωμα οδήγησης, έως 35 ετών, να υπάρχει εμπειρία ανάλογη, ο μισθός είναι 1.700 ευρώ και εννοείται ότι υπάρχει και ασφάλιση. Ναι. Λοιπόν, σε ένα υπάρχει τέτοια προσφορά από επαγγελματίες οδηγούς? Ναι, υπάρχει. Υπάρχει, αλλά σίγουρα, όπως εγώ σου έχω ξαναπεί, Τζέφη, ότι θέλω ανανέωση εργαζομένων, ναι, ανανέωση όλων των ειδικοτήτων. Γιατί το καλοκαίρι κάποιες επιχειρήσεις δυσκολεύτηκαν πάρα πολύ στο να βρουν επαγγελματίες οδηγούς για τις επιχειρήσεις τους. Μιλάω για το καλοκαίρι και βέβαια και στην περιφέρεια, έτσι. Είναι η σεζόν. Μιλάω πάντα για την περιφέρεια που είναι τότε τουριστική. Είναι η τουριστική σεζόν. Μιλάς για την τουριστική σεζόν, που αυτή τα τελευταία χρόνια σίγουρα αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Εδώ δεν είναι στο τουριστικό κομμάτι, είναι άλλο κομμάτι. Ωραία. Και θεωρώ ότι θα υπάρξει ανάλογη ανταπόκριση. Ζητάμε λοιπόν στο Περιστέρι ένα υπάλληλο πρακτορείου ΟΠΑΠ, η ηλικία του να είναι το πολύ μέχρι 30 ετών, είναι καθημερινή δουλειά, μόνιμη δουλειά, είναι 8ωρο πρωινό, είναι από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα, από Δευτέρα μέχρι Σάββατο, προσφέρεται πολύ καλός μισθός και εννοείται ασφάλεια. Τώρα, από ένα λογιστικό γραφείο στο κέντρο της Αθήνας ζητάμε λογιστή και βοηθούς λογιστών να έχουν εμπειρία στη μισθοδοσία για απλογραφικά και διπλογραφικά βιβλία. Θα είναι, όπως προανέφερα, να υπάρχει προϋπηρεσία και γνώση του αντικειμένου, και τα βιογραφικά σας, γιατί εκεί θα λειτουργήσουμε με βιογραφικά, μπορείτε να τα στείλετε στο info@gpavlajob.gr. Και εννοείται, αν θέλετε, μπορείτε να μας καλέσετε και στο 210 41 34 090. Και από κοντά, όσο υπάρχει δυνατότητα, και διαζώσεις ακόμα καλύτερα. Εννοείται, ακόμα καλύτερα, για μια προσωπική συνέντευξη θεωρώ ότι είναι το ιδανικότερο. Μια εταιρεία καθαρισμού που εδρεύει στον Πειραιά ζητάει καθαρίστρια και καθαριστή, να υπάρχει εμπειρία στο αντικείμενο. Το ωράριο είναι πρωινό, ξεκινάει από τις 6 είναι 5ωρο μέχρι τις 11. Τα χρήματα είναι 700 ευρώ συν ασφάλιση. Και εδώ μπορείτε να τηλεφωνήσετε στα γνωστά τηλέφωνα και επίσης να έρθετε από κοντά για να σας γνωρίσουμε και να σας δούμε.
Τώρα περνάμε στο άλλο κομμάτι, στο αντικείμενο των γυροκόμων, των φροντιστών υγείας, και ζητάμε στο κολονάκι για φροντίδα και περιποίηση ηλικιωμένης αυτοεξυπηρετούμενης κυρίας. Μία κοπέλα η οποία θα δουλέψει σαν εσωτερική. Είναι πολύ καλές οι συνθήκες εργασίας, περισσότερο τι χρειάζεται για μαγείρεμα, καθαριότητα κλπ. Τα χρήματα είναι 900 ευρώ και προσφέρει και ασφάλεια. Πολύ καλά. Είναι φανταστική δουλειά, πάρα πολύ καλή δουλειά. Αυτοεξυπηρετούμενη κιόλας κυρία. Αυτοεξυπηρετούμενη, ακριβώς. Όντως, τι να χρειάζεται, τα βασικά, αυτά, θα είναι σαν σύνοδα, θα βγαίνουν τη βόλτα και τους δεν έξω, νομίζω ότι χρειάζεται και ιδιαίτερες γνώσεις σε αυτό, έτσι. Όχι, μην το λέτε. Για πέ. Υπάρχουν. Ναι, βέβαια. Αλήθεια, βέβαια, δεν φροντίζουμε τη γιαγιά μας ή τη μητέρα μας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να το δούμε καθαρά και επαγγελματικά. Για παράδειγμα, ας πούμε, τι άτομο θα προτείνατε σε αυτή την περίπτωση? Τι άτομο? Εννοείται τι άτομο, με τι γνώσεις? Τι γνώσεις βασικά, τι εμπειρία, τι γνώσεις. Να έχει εμπειρία στο κομμάτι αυτό, ναι. Να είναι κοινωνική, να είναι ευαίσθητη, να είναι χέμηθη. Και να αυτό είναι το θέμα του χαρακτήρα. Από εκεί και πέρα τα πρακτικά, να είναι μια ηλικία από 50 μέχρι 60-65 ετών. Αν είναι αλλοδαπή, να μιλάει πάρα πολύ καλά τα ελληνικά. Και αν είναι Ελληνίδα, τώρα εγώ θα ήθελα πάρα πολύ και θα κάνω ένα κάλεσμα αυτή τη στιγμή στις Ελληνίδες, αν ενδιαφέρονται πραγματικά και θέλουν να δουλέψουν, να έρθουν, γιατί δεν υπάρχουν Ελληνίδες που θέλουν να πάνε εσωτερικές στο σπίτι. Αυτό, η ηλικία, η εμπειρία, το ήθος και η εργατικότητα. Θα μου πείτε τώρα, με αυτά είναι... Αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Τα πιο σημαντικά και είναι τα αυτονόητα, αλλά δυστυχώς όμως κάποιες φορές δεν τα βρίσκουμε, δεν τα συναντάμε, και αυτό και τα επισημαίνουμε. Αν υπάρχουν αυτά, όλα τα άλλα είναι πολύ πιο εύκολα να γίνουν. Λοιπόν, στους αμπελόκηπους ζητάμε μία εξωτερική, αυτή τη φορά, φροντίστρια υγείας. Είναι ένας κύριος ο οποίος αντιμετωπίζει ιδιαίτερα προβλήματα, κινητικά προβλήματα. Χρειαζόμαστε λοιπόν και άνδρα φροντιστή εάν υπάρχει θέμα. Γιατί ξέρετε, μια εδώ γυναίκα... είναι που χρειάζονται γνώσεις. Εδώ χρειάζεται να έχει γνώσεις. Γιατί ξέρετε κάτι, είναι και θέμα μυϊκής δύναμης πλέον, και λέω και κύριο χρειαζόμαστε φροντιστή, γιατί μια γυναίκα διαφορετικά ανταποκρίνεται και διαφορετικά ένας κύριος. Αν και πιστεύω πάλι ότι είναι θέμα γνώσης, θέμα τεχνητής, θέμα τεχνικής για να μπορέσει να τον χειριστεί. Και τι ακριβώς κινητικά προβλήματα έχει το συγκεκριμένο άτομο. Όταν λέμε κινητικά προβλήματα, και όπως πρέπει, ας πούμε, θα πρέπει να τον βοηθήσει, να πιάσεις, πώς πρέπει να τον πιάσει. Έτσι, είναι πάρα πολλά. Αλλά αυτά, όπως είπαμε και προηγουμένως, κυρία Φινίτση, τα συζητάνε απευθείας και με την οικογένεια και με τους εργοδότες. Πρέπει και ο εργαζόμενος να είναι και από εμάς και με τον γιατρό του, μην σας πω. Και με τον ίδιο τον γιατρό που τον παρακολουθεί. Και με τον ίδιο γιατρό και τον φυσικοθεραπευτή που θα του δώσει οδηγίες πώς θα κινηθεί και τι πρέπει να κάνει. Λοιπόν, είναι 8ωρη πρωινή εργασία. Πληρώνουν 1.000 ευρώ συν 50 ευρώ γιατί είναι από Δευτέρα μέχρι Σάββατο. Εάν τώρα χρειαστεί να δουλέψει και την Κυριακή, θα είναι 50 ευρώ το ρεπό επιπλέον στα χρήματα αυτά. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Να διαβάσω άλλη μία ακόμα. Έχουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο. Λοιπόν, στην Πειραϊκή στον Πειραιά μας, ζητάμε μία κυρία η οποία θα δουλέψει ως εσωτερική, θα φροντίζει μία ηλικιωμένη κυρία η οποία είναι αυτοεξυπηρετούμενη, μερικώς αυτοεξυπηρετούμενη θα το έλεγα εγώ. Θα έχει το δικό της δωμάτιο, οι συνθήκες είναι πάρα πολύ καλές, πολύ καλή έτσι, η γυναίκα είναι πολύ γλυκιά. Θέλουμε λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος θα είναι ευαίσθητος, θα είναι γλυκός, θα τη φροντίζει, θα την προσέχει, θα ενσωματωθεί εκεί με την οικογένεια. Τα χρήματα τα οποία προσφέρουν είναι 850 ευρώ, προσφέρουν ασφάλιση και σίγουρα δωμάτιο, σίγουρα σύντηση και διαμονή. Και βάζουν και εργόσιμο. Πολύ καλά. Να σας πω ακόμα ότι έχουμε ένα πολύ καλό και πολύ γνωστό καφέ στον Πειραιά. Ζητάμε λοιπόν μία κοπέλα. Η ηλικία της θα είναι από 25 έως 35 ετών. Θα πρέπει να μιλάει και αγγλικά, αν είναι δυνατόν. Θα θεωρηθεί έτσι πολύ
εκτιμητέο προσόν, ακριβώς. Θα δουλέψει από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Είναι πάρα πολύ καλές οι συνθήκες εργασίας. Το μεροκάματο είναι 50 ευρώ συν τα tips. Και εννοείται πάλι ότι υπάρχει ασφάλεια. Ναι. Σε μια πολύ γνωστή ταβέρνα στον Προφήτη Λία στον Πειραιά ζητάμε λατζέρα, καλά το είπα, η οποία θα είναι νυχτερινή, θα δουλεύει από τις 7 το απόγευμα μέχρι τις 1 η ώρα το βράδυ, μέχρι μπορεί και νωρίτερα, μέχρι όσο τραβήξει το μαγαζί. Είναι 3 φορές την εβδομάδα, το μεροκάματο είναι 70 ευρώ. Και εννοείται για τις μέρες και τις ώρες αυτές θα περαστεί και το ανάλογο εργόσιμο. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε χρόνο? Ναι, μία αγγελία μπορούμε να πούμε ακόμα. Ναι, νομίζω ναι. Να επιλέξω λοιπόν μία. Έχουμε λοιπόν ένα κατάστημα με δερμάτινα είδη. Βρίσκεται στο Κολονάκι, ένα πολύ πολύ καλό μαγαζί, ποιοτικό μαγαζί. Ζητάμε λοιπόν μία κοπέλα η οποία θα εργαστεί ως πολίτρια. Θα δουλεύει με ωράριο καταστημάτων. Ο μισθός είναι πάρα πολύ καλός. Θα υπάρχει και εξέλιξη στην εργασία της, με την έννοια ότι θα μπορεί να κάνει κάποια ταξίδια στο εξωτερικό κάποια στιγμή. Ο μισθός είναι 900 ευρώ συν το ΙΚΑ. Εξαιρετικά. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Και σήμερα είχαμε πάρα πολύ καλές περιπτώσεις από αγγελίες και πραγματικά τηλεφωνήστε. Δεν έχω πολύ καλές περιπτώσεις δουλειάς. Τηλεφωνήστε λοιπόν, είτε είστε εργοδότες είτε αναζητάτε εργασία. 210 41 34 090. Σας ευχαριστώ κυρία Φινίτση. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Ένα μικρό διαλυματάκι και επιστρέφουμε.